Κύριε Πρόεδρε, θα αναφερθώ σε ένα ζήτημα το οποίο χρονίζει και έχει να κάνει με την κατασκευή στεγάστρων, κατασκευή στεγασμένου χώρου ή χώρου σκίασης στο βόρειο μέρος της κεντρικής αγοράς Καλαμάτας. Είναι ένα πάγιο αίτημα των παραγωγών, οι οποίοι δραστηριοποιούνται στον χώρο αυτό υπό αντίξωες συνθήκες και δοκιμάζονται κατά την άσκηση του επαγγέλματός τους, ιδιαίτερα με τις καιρικές συνθήκες τις οποίες ζήσαμε και πρόσφατα. Και ήθελα να ρωτήσω, ειδικά τον πρόεδρο της κεντρικής αγοράς Καλαμάτας, τον κύριο Δούβα, σε ποιες ενέργειες έχει προβεί η εταιρεία, το συμβούλιο της και εσείς κύριε πρόεδρε προσωπικά, σε σχέση με το ζήτημα αυτό. Έχω στα χέρια μου ένα έγγραφο της εφορίας αρχαιοτήτων, το οποίο δεν είναι πρόσφατο, είναι παλαιότερο. Στην αναζήτηση στοιχείων σχετικά με το θέμα αυτό είδα ότι υποδεικνύει το συγκεκριμένο έγγραφο κάποιες ενέργειες τις οποίες πρέπει να κάνετε και μεταξύ των οποίων είναι η σύνταξη τοπογραφικού διαγράμματος χωροθέτησης της προτινόμενης εγκατάστασης, επιγραμματικά τα λέω, διάγραμμα διαμόρφωσης περιβάλλοντος χώρου, επικαιροποιημένη τεχνική έκθεση σύμφωνα με τα στοιχεία τα οποία περιγράφονται. Πρόσφατα ακούσαμε και κάποιες εξαγγελίες του κυρίου Νίκα και δεν ξέρω αν υπάρχει στα σκαριά, να το πω έτσι, κάποια προγραμματική σύμβαση ή κάποια συμφωνία σε σχέση με το θέμα αυτό και την κατασκευή των στεγάστρων. Θα ήθελα μια ενημέρωση σε σχέση με το ζήτημα αυτό, πού ακριβώς βρίσκεται και αν υπάρχει πρόθεση υλοποίησης αυτής της εξαγγελίας, διότι περί αυτού πρόκειται, όπως κατάλαβα από το διάβασμα, την ανάγνωση που έκανα στον ημερήσιο τύπο. Και ένα δεύτερο ζήτημα, που είναι πιο πολύ διαδικαστικό, σας αφορά βέβαια, ήθελα να ρωτήσω για ποιο λόγο την ώρα που βρισκόμαστε εδώ ως πρόεδρος έχετε συγκαλέσει το Διοικητικό Συμβούλιο της Αγοράς μεταξύ των ωρών 9, 7 και 9, δηλαδή σε χρόνο σύγχρονο με την εδώ παρουσία σας, και μάλιστα είδαμε ότι έχετε επιλέξει να έρθετε εδώ και να μην είστε στο Διοικητικό Συμβούλιο της Κεντρικής Αγοράς, έστω και αν αυτή, όπως βλέπω, η συνεδρίαση γίνεται μέσω ηλεκτρονικού ταχυδρομείου, διαρκεί 2 ώρες, και εν πάση περιπτώσει μήπως θεωρείτε ότι τα νομικά πρόσωπα είναι υποδέστερα, να το πω έτσι, άλλων συλλογικών οργάνων του Δήμου. Ευχαριστώ πολύ.